Μιλάμε για τον προπονητή των Dallas Wings, τον Chris Koklanes, ο οποίος για μένα, το είπα και πριν, ήταν από τους πιο αδύναμους και από τους λιγότερο αποτελεσματικούς της περασμένης σεζόν. Θεωρώ πως ήταν, μη πω, ήταν και από τους χειρότερους. Ο Chris βρέθηκε σε μια ομάδα η οποία χτιζότανε από την αρχή, ουσιαστικά. Σχεδόν από την αρχή μάλλον. Προσπαθούσε δηλαδή να κάνει ένα rebuild, είχαν rookie παίκτριες, τραυματισμούς και είχε συνεχείς αλλαγές στο roster. Δεν ξεκίνησαν και δεν τελείωσαν με το ίδιο roster. Υπήρχαν εναλλαγές πάρα πολλές. Βέβαια, εντάξει, ήταν και πρώτη του χρονιά, είναι λίγο δύσκολο. Είδαμε έναν προπονητή ο οποίος δεν μπορούσε να διαχειριστεί την ομάδα, δεν μπορούσε να πάρει. Όχι, δεν μπορούσε, δεν έπαιρνε σωστές αποφάσεις. Χανόντουσαν παιχνίδια στο τέλος, τα οποία μπορούσαν να τα είχαν κερδίσει. Η ομάδα δεν είχε ξεκάθαρη αμυντική ταυτότητα. Είχε πολλές δυσκολίες.